Κώστα, δεν ξέρω εσείς τι περιμένατε και τι υπολογίζατε, αλλά νομίζω κανείς για μια νέα ομάδα δεν περίμενε ότι θα ξεκινήσει με δύο τέτοια σπουδαία διπλά σε Μόσχα και Μπασκόνια. Πώς το σχολιάζεις? Καλό μπάσκετ, σωστό μπάσκετ και αποτελέσματα. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά σε όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας. Έχουμε κάνει πολύ σκληρή προσπάθεια. Όλη αυτή η δουλειά αρχίζει και βγαίνει. Βέβαια, από τέτοια σταθερότητα είναι πολύ νωρίς ακόμα. Πολλοί μπορεί να κρατάνε σαν δείγμα τα δύο παιχνίδια της Ευρωλίγας, αλλά έχουμε και δύο παιχνίδια στην Ελλάδα στα οποία δεν ήμασταν καλοί. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, για μας υπάρχει πάρα πολύ δουλειά ακόμα μπροστά μας. Αυτή είναι μεγάλη σταθερότητα. Γιατί δύσκολη είναι, η συνέχεια είναι πάρα πολύ δύσκολη και είναι πάρα πολύ νωρίς ακόμα σε αυτό το μαραθώνιο. Σήμερα είδαμε πάντως ότι ελέγξατε από την αρχή σχεδόν το παιχνίδι και με εξαίρεση λίγο το φινάλι που μάλλον κουραστήκατε από την υπερπροσπάθεια. Είσαστε κυρίαρχοι σε μια έδρα δύσκολη με μια ομάδα φιλόδοξη που ξέρει ότι το Final Four θα γίνει στην έδρα της και θέλει να κάνει μια εξαιρετική σεζόν. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι πιο πολύ ότι αυτό το κομμάτι του τελευταίου δεκαλέπτου πάλι οφείλεται στη σταθερότητα που λέγαμε πριν. Δηλαδή, όταν έχει μια διαφορά 18 πόντων, είναι κρίμα όλη αυτή την προσπάθεια που έχει κάνει να με μια κρουτσιά ουσιαστικά να χύνει το γάλα. Όλη αυτή την προσπάθεια που έχει κάνει, δηλαδή να την αφήνει να πάει, να διακινδυνεύει να πάει χαμένη. Νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρό και όσο γινόμαστε πιο σταθεροί και βγάζουμε στο παρκέ όλα τα κομμάτια από αυτά που έχουμε δουλέψει και αυτά που θέλουμε να κάνουμε και γινόμαστε πιο σταθεροί, θα έχουμε τη δυνατότητα τέτοιου είδους παιχνίδια, έτσι όπως εξελίχθηκε αυτό, να τα ελέγχουμε μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Από εκεί και πέρα, σίγουρα είναι μια πάρα πολύ σημαντική νίκη και αυτή αλλά και τη πρεμιέρα, γιατί μιλάμε για δύο έδρες οι οποίες μας πόνισαν πάρα πολύ πέρυσι. Αλλά όπως είπα και πριν, είναι πάρα πολύ νωρίς. Μιλάμε για ένα μαραθώνιο και χρειάζεται υψηλή συγκέντρωση και σκληρή δουλειά από όλους. Θα το πω απλοϊκά. Φαίνεται ότι οι καινούργοι παίχτες μεσά στους παλιούς έχετε συναντηθεί κάπου στη μέση, σε αυτό το ξεκίνημα, διανύοντας ουσιαστικά ίδια απόσταση η κάθε πλευρά και έχετε βγάλει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Είναι κάπως έτσι, έχετε κρατήσει κάποια στοιχεία, έχετε βάλει κάποια ακόμα και έχετε για αρχή μια καλή χημεία, για την εποχή πολύ καλή. Νομίζω ότι όλο αυτό εντάσσεται στο κομμάτι της φιλοσοφίας του coach. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να πάνε τα credit, δηλαδή. Όταν μιλάμε για τη φιλοσοφία ενός προπονητή, δεν είναι μόνο το πώς θα παίξεις μέσα στο παιχνίδι ή πώς θα παίξεις την άμυνα ή τι θα κάνεις στην επίθεση. Είναι όλα τα κομμάτια που περιβάλλουν μια ομάδα και στο πώς συμπεριφέρονται οι παίχτες της σε κάθε ομάδα. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Ο Ολυμπιακός έχει γνώμονα πάντα το να διαλέγει παίχτες οι οποίοι πάνω απ' όλα είναι καλοί χαρακτήρες. Και αυτό βγαίνει για άλλη μια χρονιά και πραγματικά η σχέση με τα παιδιά είναι πάρα πολύ καλή. Κάτι που μας βοηθάει να βγάζουμε καλύτερο αποτέλεσμα στο γήπεδο. Το 0-2 με 2 διπλά είναι ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα προφανώς. Τώρα αρχίζει, θα ανοίξει τις πύλες του και το ΣΕΒ να σε υποδεχτεί. Πόσους κινδύνους μπορεί να κρύβει και λόγω του 2-0 το πρώτο παιχνίδι με μια ομάδα που έχει αρκετή τρέλα και αρκετό ταλέντο? Μιλάμε για μια ομάδα, όπως είπες και εσύ, λίγο άγρια, λίγο τρελή, με πάρα πολύ επιθετικό ταλέντο, αλλά πρέπει να έχουμε την απαιτούμενη συγκέντρωση στο 100%. Είναι το πρώτο παιχνίδι στην έδρα μας. Το πώς μπορεί να ήταν η Αρμάνη τα προηγούμενα χρόνια δεν παίζει κανένα ρόλο με το πώς μπορεί να είναι φέτος. Κάθε ομάδα είναι καινούρια και έτσι πρέπει να την αντιμετωπίζουμε και στο μυαλό μας αλλά και στο παρκέ.